Μάνο, πώς κοιμήθηκες χθες το βράδυ? Φίλε, χθες το βράδυ δεν κοιμήθηκα καθόλου καλά. Είδα στο όνειρό μου ένα μιλφέι με τραγανό φύλλο από πάνω, κρέμα, φράτη και μπόλικες φράουλες. Και γι' αυτό αυτή τη συνταγή θα κάνω σήμερα. Πάρε χαρτί και σημείωνε. Ένα φύλλο σφολιάτας, 10 φράουλες και για την κρέμα πατησερή θέλουμε μισό λίτρο γάλα, 2 αυγά, 2 βανιλίνες και 2 κουταλιές της σούπας cornflour. Κόβουμε με κουπάτ, τρυπάμε με πυρούνι το φύλλο σφολιάτας, πασπαλίζουμε και από τις δυο μεριές με καστανή ζάχαρη και τα βάζουμε στο φούρνο για 30 λεπτά στους 180 βαθμούς. Με σβηστό τομάτι έχουμε βάλει γάλα, αυγά, cornflour, βανιλίνες και ανακατεύουμε καλά. Μόλις ομογενοποιηθούν, ανάβουμε το μάτι, μόλις πήξει η κρέμα, αποσύρουμε και ρίχνουμε μπόλικο βούτυρο. Τη μεταφέρουμε σε ένα μπολ, τη σκεπάζουμε με μεμβράνη και την τοποθετούμε στο ψυγείο μέχρι να κρυώσει. Κόβουμε τις φράουλες. Μόλις βγάλουμε την κρέμα από το ψυγείο, θα πρέπει να τη χτυπήσουμε στο μίξερ για να φρατέψει, να πάρει αυτή τη μορφή και να τη βάλουμε μέσα σε ένα κορνέ. Και ξεκινάμε να στείλουμε το γλυκό μας. Και τελειώνουμε με άχνη ζάχαρη. Μάνο, πώς το βλέπεις? Δοκίμασε. Ωραίο όνειρο, φίλε.